우리 외대인이 꿈을 펼치기 위해 가지 못할 곳은 없습니다. 시작이 다른 대학. 외대를 만나면 세계가 보입니다. Είμαι καθηγητής του Πανεπιστημίου στο τμήμα Ελληνικών Σπουδών στο Hanguk University of Foreign Studies. Τα πρώτα βήματα έγιναν το 2004 από έναν φιλέλληνα πρίτανη του Πανεπιστημίου σε συνδυασμό με ενέργειες του σεβασμιότατου πατέρα Αμβρόσιου και του καθηγητή του κύριου Άγγελου, τον οποίο γνωρίσατε, τον κύριο Ιού. Αυτοί ήταν οι υποτεργάτες που για να ιδρυθεί το τμήμα. Τώρα έχει περίπου 100 φοιτητές, λειτουργεί από τότε και συνεχίζει μέχρι σήμερα και ελπίζουμε ότι θα συνεχίσει και μελλοντικά. Αρκετοί Κορεάτες θέλουν να μάθουν ελληνικά, αρχαία και νέα. Το κορεατικό όνομά μου είναι Kim Min-chul. Λίγο δύσκολο. Και εγώ σπουδάζω ελληνικά στο Πανεπιστήμιο και μου αρέσει η Ελλάδα πάρα πολύ. Οι άνθρωποι και τα φαγητά, οι εκκλησίες, δηλαδή είμαι Ορθόδοξος. Αλλά δεν έχουμε πολλούς ελληνιστές στην Κορέα. Οι φοιτητές επιλέγουν ήδη να σπουδάσουν ελληνικά, δηλαδή είναι δική τους απόφαση, δεν δείχνουν ενδιαφέρον, κάνουν αίτηση στο τμήμα, έχουμε συνάντηση μαζί με τους φοιτητές στην αρχή του εξαμήνου, γίνεται μια συζήτηση, ίσως μια μορφή συνέντευξης, αλληλεπίδρασης μαζί με τους φοιτητές, τους εξηγούμε το πρόγραμμα πώς θα είναι, αυτοί έχουν το ενδιαφέρον ήδη και εκεί αποφασίζουν οριστικά αν θα ακολουθήσουν τις ελληνικές σπουδές ή όχι. Σπούδασα εδώ στην Κορέα. Αυτός ο Πάτη Αμβρόσιος είναι ο καθηγητής μου. Πάρα πολλοί άνθρωποι ενδιαφέρονται να μάθουν για την Ορθόδοξη Εκκλησία. Μας καλούν σε εβδομαδιαία σχεδόν βάση σε διάφορα πανεπιστήμια για να δώσουμε διαλέξεις για θέματα ιστορίας της Ορθόδοξης Εκκλησίας, λατρείας, θέματα τέχνης, εικόνες έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και διαπιστώνουμε το αυξανόμενο ενδιαφέρον των Κορεατών για αυτό που έχουμε, το θησαυρό τον οποίο έχουμε, τον Ορθόδοξο θησαυρό. Τα μαθήματα που γίνονται είναι διάφορα, δηλαδή περιλαμβάνει εκτός από την ελληνική γλώσσα με όλα τα στοιχεία που υπάρχουν, γραπτός και προφορικός λόγος, γίνονται μαθήματα για την ελληνική ιστορία, για την αρχαία Ελλάδα, μυθολογία, για ελληνικές τέχνες, για την θρησκεία, την Ορθοδοξία. Είναι μεγάλο το φάσμα, ας πούμε, που δεν είναι απλά ότι μαθαίνουν την γραμματική και το συναρκτικό για την ελληνική γλώσσα, αλλά είναι πολύ ευρύτερες οι γνώσεις που αποκτούν. Πολλοί φοιτητές πηγαίνουν στην Ελλάδα, ακολουθούν σπουδές, είτε προγράμματα καλοκαιρινών μαθημάτων, στα Ιωάννη έχουν πάει στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα. Κάποιοι φοιτητές που έχουν αποφοιτήσει από το τμήμα μας τώρα κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές και κάποιοι και διδακτορικές σπουδές στην Ελλάδα, στην Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Ορισμένες φορές, ορισμένα μαθήματα από το Πανεπιστήμιο, στο οποίο έχουμε ιδρύσει το Τμήμα Ελληνικών Σπουδών, στο Hanguk University, ορισμένα μαθήματα τα κάνουμε εδώ στην Εκκλησία, γιατί διευκολύνει τους φοιτητές, αν οι περισσότεροι μένουν στη Σεούλ, γιατί το τμήμα μας είναι έξω από τη Σεούλ. Και έτσι κάποιες φορές κάνουμε και σε αυτό το χώρο εδώ τα μαθήματα. Λοιπόν, εδώ είναι από μια τάξη που έχουμε με την ιστορία τέχνης. Και οι φοιτητές έφτιαξαν αγαλματίδια, βλέποντας τα αγάλματα τα οποία έχουμε στο Αποστολικό Κέντρο. Και βλέπετε εδώ είναι η Αθηνά, η Νίκη, ο Πλάτων, η Φέδρα, ο Απόλλων, ο Αίσοπος
έχουν φτιάξει τα αγάλματά τους κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Ναι, οι φοιτητές λέγαμε ότι είναι εξαιρετικά πειθαρχημένοι. Αυτό πηγάζει από την κουλτούρα τους, επειδή έχουν μια ανέκαθεν τρέφουν ένα ιδιαίτερο σεβασμό προς το μεγαλύτερο και προς τον δάσκαλο, ας πούμε, καθηγητή. Οπότε στην τάξη το μάθημα γίνεται σε πολύ καλές συνθήκες, δηλαδή είναι πειθαρχημένοι οι φοιτητές, παρακολουθούν, διαβάζουν, υπάρχει ένας σεβασμός. Όμως αυτό που λέγαμε ότι ίσως κάποτε τους στερεί μια πρωτοβουλία ή λίγο από τη δημιουργικότητα, δηλαδή έχουν ορισμένες φορές ένα πιο παθητικό ρόλο, ιδιαίτερα όταν πρόκειται να μιλήσουν, να χρησιμοποιήσουν το προφορικό λόγο, να μιλήσουν ελληνικά, έχουν μια διστακτικότητα. Αυτό συμβαίνει με όλα βέβαια στην καθημερινή τους ζωή, δεν είναι μόνο τα ελληνικά, είναι μια στάση που έχουν γενικά λόγω της κουλτούρας που είναι πολύ διαφορετική από τη δική μας. Θέλω να πάω στην Ελλάδα και θα σπουδάσω κάτι άλλο εκεί στο πανεπιστήμιο. Έχεις σκεφτεί τι θέλεις να σπουδάσεις μετά? Ναι, τώρα. Είσαι στη σκέψη. Ναι. Οι διαιτητές ενθουσιάζονται όταν βγαίνουν στην Ελλάδα, όταν έρχονται πίσω δεν σταματάνε να μιλάνε, μας διηγούνται συνέχεια πώς ήτανε, τους αρέσει πάρα πολύ επειδή είναι πολύ διαφορετικά από ό,τι είναι εδώ. Τους αρέσει πολύ να ταξιδεύουν, πάντα μιλάνε για όλα αυτά που βλέπουν στην Ελλάδα και θέλουν να ξαναπάνε, να πάνε πίσω. Μας ρωτάνε πάντα πληροφορίες πώς μπορούμε να πάμε. Δηλαδή η αλήθεια είναι τους αρέσει, τους συγκινεί, τους δίνει κίνητρο να συνεχίσουν να μαθαίνουν ελληνικά και έρχονται πολύ ευχαριστημένοι και από τα μαθήματα που κάνουν, στα πανεπιστήμια που πηγαίνουν, αλλά και από τον τρόπο ζωής, από τους ανθρώπους και γενικά από ό,τι έχει να προσφέρει η χώρα μας. 외대를 만나면 세계가 보입니다.